Ο νεκροθάφτης του Ευαγγελισμού που ξύπναγε τα πτώματα και τα πουλούσε πίσω στις οικογένειες Αθήνα, από το 2020 μέχρι το 2025. Στο μεγαλύτερο νοσοκομείο της χώρας δούλευε ένας άνθρωπος που όλοι τον έλεγαν απλά Κώστα, 54 χρονών, ήσυχος, πάντα με την μπλε στολή, πάντα με χαμόγελο. Κανείς δεν φανταζόταν τι έκανε όταν έπεφτε το φως. Κάθε βράδυ, όταν το νοσοκομείο ησύχαζε, όταν οι διάδρομοι άδειαζαν και τα φώτα έπεφταν στο μισό, ο Κώστας έμπαινε στα ψυγεία του νεκροτομείου. Τα ανοιγόκλεινε αργά, σαν να χαιρετούσε παλιούς γνωστούς. Έβρισκε πτώματα που δεν είχαν ακόμα αναγνωριστεί ή παραληφθεί από συγγενείς. Άντρες, γυναίκες, νέοι, ηλικιωμένοι, δεν είχε σημασία. Τα έντυνε με κανονικά ρούχα που κρατούσε σε μια ντουλάπα στο γραφείο του, τζιν, πουκάμισα, φούτερ, παπούτσια. Τα έβαζε σε καροτσάκια και τα έβγαζε από την πίσω πόρτα σαν να ήταν ασθενείς που πήγαιναν σπίτι τους. Μετά τα άφηνε σε πάρκινγκ σούπερ μάρκετ, σε παιδικές χαρές, σε στάσεις λεωφορείων, σε παγκάκια του ζαπίου. Μερικές φορές τα καθάριζε με ινόπνευμα για να μην μυρίζουν. Μερικές φορές τους έβαζε και λίγο ρούζ στα μάγουλα για να φαίνονται πιο ζωντανοί. Και την επόμενη μέρα τηλεφωνούσε στις οικογένειες με κλειστή γραμμή, με φωνή βαριά και απειλητική: «Ο άνθρωπός σας είναι ζωντανός. Η μαφία τον κρατάει όμηρο. 80.000 ευρώ σε bitcoin μέχρι αύριο το βράδυ, αλλιώς δεν τον ξαναβλέπετε ποτέ». Οι οικογένειες πλήρωναν, γιατί όταν έβρισκαν το πτώμα ζωντανό σε κάποιο παγκάκι, είχε ακόμα χρώμα. Δεν μύριζε, τα μάτια του ήταν ανοιχτά. Και υπήρχε πάντα ένα σημείωμα πάνω του, γραμμένο με το χέρι του Κώστα: «Με έσωσαν, έρχομαι σύντομα». Μην πείτε τίποτα στην αστυνομία, 37 φορές έκανε την ίδια απάτη, 37 οικογένειες πλήρωσαν. Συνολικά πάνω από 2,8 εκατομμύρια ευρώ. Κάποιοι πούλησαν σπίτια, κάποιοι δανείστηκαν από τοκογλύφους, κάποιοι έκαναν έρανο στη γειτονιά. Και ο Κώστας συνέχιζε, μέχρι που μια κόρη γιατρού αναγνώρισε τον ζωντανό πατέρα της, μέσα στο ίδιο το νοσοκομείο, 3 μέρες μετά την απαγωγή. Το πτώμα καθόταν σε καρέκλα στην αναμονή των επιγόντων, με το κεφάλι γερμένο, φορώντας ακόμα το πλαστικό βραχιολάκι του Ευαγγελισμού. Η αστυνομία έστησε παγίδα με ψεύτικο πτώμα. Τον έπιασαν επαυτοφόρο στις 4 το πρωί να το βάζει σε μαύρη σακούλα σκουπιδιών. Μέσα στην τσέπη του είχε λίστα με τα επόμενα 5 ονόματα. Η τελευταία του φράση στην ανάκριση ήταν: «Οι νεκροί δεν παραπονιούνται ποτέ, και οι ζωντανοί πληρώνουν ό,τι τους ζητήσεις όταν τους δίνεις ελπίδα». Καταδικάστηκε σε 37 φορές ισόβια και επιπλέον 15 χρόνια. Από τότε, όλα τα ψυγεία του Ευαγγελισμού κλειδώνουν από μέσα. Και τα κλειδιά τα έχει μόνο ο διευθυντής. Αν σας άφησε άφωνους, κάντε like, εγγραφή και ενεργοποιήστε το καμπανάκι. Γιατί το επόμενο μπορεί να είναι χειρότερο.